αντιπροσωπεία των συνδικάτων και των ομοσπονδιών, συναντήθηκε με τον ίδιο τον κύριο Υπουργό, τον κύριο Χρυσοχοΐδη, έτσι ώστε να του μεταφέρουμε και εμείς την αντίθεσή μας στο νέο όργιο καταστολής που παίρνει τη μορφή νομοσχεδίου και νόμου, με το οποίο στην πράξη δίνεται το δικαίωμα και το πλαίσιο η αστυνομία να ερμηνεύει όπως θέλει και όποτε θέλει για το ποιες διαδηλώσεις είναι νόμιμες, ποιες είναι παράνομες, ποια συνδικάτα είναι νόμιμα, ποια παράνομα, ποια μπορούν να κάνουν πορεία, να διεκδικήσουν τα αιτήματά τους κτλ. Βέβαια ο κύριος Υπουργός δεν μας εξέπληξε. Απάντησε με τον ίδιο τρόπο που απαντούν πάντα οι υπουργοί κάθε κυβέρνησης που φέρνει τέτοια νομοσχέδια καταστολής. Μας είπε ότι εδώ δεν αλλάζει τίποτα, αλλά νόμο φέρνει που αλλάζει. Ότι στην πραγματικότητα προσπαθούν να διευθετήσουν ορισμένες συγκεντρώσεις που είναι λίγων ατόμων, περιθωριακές, έτσι όπως μας είπε, και αυτές θέλουν να διευθετήσουν και όχι να δείξουν ή να απαγορεύσουν το δικαίωμα της διαδήλωσης στους πολλούς. Ο ίδιος ο Υπουργός δεν αρνήθηκε ότι το νομοσχέδιο λύνει τα χέρια στους προβοκάτορες και στους μηχανισμούς οι οποίοι θα σπάνε και θα καίνε την Αθήνα, αλλά το λογαριασμό θα το πληρώνουν τα συνδικάτα. Άλλοι θα κάνουν τις καταστροφές με την πλάτη της αστυνομίας και άλλοι θα διώκονται στα δικαστήρια. Άλλοι θα προσπαθούνται να τυλίγονται σε μια κόλλα χαρτί οι συνδικαλιστές και τα συνδικάτα, οι οποίοι αγωνίζονται για τα δίκαια αιτήματα των εργαζομένων. Θα πρέπει να αναγκάζονται να είναι σχεδόν κάθε μήνα στην αίθουσα, σε μια αίθουσα δικαστηρίου, για να αποδείξουν ότι δεν είναι ελέφαντες, για να μην εξωφερωθούν οι ίδιοι οικονομικά όπως και τα συνδικάτα τους. Και φυσικά ο Υπουργός δεν μπόρεσε να απαντήσει και να μας φέρει ούτε ένα παράδειγμα, ούτε μία διαδήλωση 30 ανθρώπων όπως ισχυρίζεται ότι κλείνει το Σύνταγμα και τους μεγάλους νόμους. Μας μετέφερε αρχεία και νούμερα που του προσφέρουν οι υπηρεσίες του. Όμως γνωρίζουμε πολύ καλά εμείς οι εργαζόμενοι ότι τα συνδικάτα έχουν τη δυνατότητα και την ωριμότητα να περιφρουρούν και τις μορφές πάλης και τις διαδηλώσεις τους. Και είναι πολύ μεγάλο ψέμα που τελικά δεν μπορεί να το αποδείξει κανόνας ότι υπάρχουν διαδηλώσεις των 20 ατόμων που κλείνουν το δρόμο. Και πιο τρανή απόδειξη ήταν η ασημερινή, όπου 20 αστυνομικοί έκλεισαν εδώ το δρόμο και όχι οι διαδηλωτές. Και μάλιστα χαρακτηριστικά μας είπε ότι εσάς τους πάμε δεν πρέπει να σας αφορά. Εσείς δεν πρέπει να φοβηθείτε. Μα είναι εξοργιστικό και ταυτόχρονα είναι μεγάλη κοροϊδία όταν υπάρχει αυτή η εικόνα εδώ. Ενώ ήρθαμε να κάνουμε μια παράσταση διαμαρτυρίας, κανένα σκοπό δεν είχαμε να κλείσουμε το οδόστρωμα, βρέθηκαν μπροστά με έντολη του Υπουργείου οι αστυνομικές δυνάμεις και έκλεισαν όλο το οδόστρωμα για να μην πλησιάσουν οι συνδικαλιστές στο Υπουργείο. Μη τυχόν και θυχτεί ο Υπουργός με αυτά που θα ακούσει και η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, που και αυτή με τη σειρά τους μας πουλάει πολύ δημοκρατία, ότι νοιάζεται για το καλό όλων μας. Η καλύτερη απόδειξη για το που θέλουν να πάνε και τι θέλουν να εφαρμόσουν με το συγκεκριμένο νομοσχέδιο είναι η σημερινή παρουσία των ΜΑΤ, οι οποίοι βεβαίως φοβηθήκανε μην πάμε και κάνουμε καμία κατάληψη στο Υπουργείο Δημοσίας Τάξης. Αυτά φοβάται ο Υπουργός, λες και αυτό είναι το πρόβλημά μας. Καταρχάς, την άλλη, ο Υπουργός βεβαίως υπερασπίστηκε το νομοσχέδιο, υπερασπίστηκε ότι
είναι εντολές της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οι οποίες πρέπει να εφαρμοστούν. Και βέβαια, για να μπορέσει να χρυσώσει το χάπι, μας είπε το εξής ωραίο, ότι όσον αφορά τον ριζοσπατισμό, δεν αφορά, λέει, τις ιδέες, αλλά αφορά το οργανωμένο έγκλημα. Δεν ξέρω πως δεν έχει διαβάσει και το νομοσχέδιο. Δεν ξέρω, λέει, πως δεν έχει διαβάσει και το νομοσχέδιο. Είναι στον δρόμο, χωρίς να υπάρχει λόγος, δηλαδή, πραγματικά. Είναι δυνατόν. Δεν κουνάει το φωνά αυτό. Σήμερα παίρνουμε μια πρώτη γεύση της εφαρμογής του νομοσχεδίου. Αυτού που η κυβέρνηση λέει ότι δεν αφορά τα συνδικάτα, ότι δεν αφορά τους αγώνες των εργαζομένων. Είδαμε λοιπόν εδώ την αστυνομία να κλείνει το δρόμο και να μην επιτρέπει σε συνδικαλιστές, σε εκπροσώπους εργαζομένων, να κάνουν μια παράσταση διαμαρτυρίας μπροστά στο Υπουργείο Δημοσίας Τάξεως. Βέβαια και αυτή η προσπάθεια του Υπουργείου έπεσε στο κενό. Έμεινε και αυτό το σχέδιο στα χαρτιά. Όπως στα χαρτιά θα μείνει και το σχέδιο της κυβέρνησης που επιδιώκει να περιορίσει το δικαίωμα των συνδικάτων, το δικαίωμα των εργαζομένων να διαδηλώνουν και να διεκδικούν τα δίκαια αιτήματά τους. Ελάτε, συνάδελφοι. Διανοηθήκατε, ρε. Αυτή η εικόνα λοιπόν εδώ, αστυνομική παρατεταγμένη απέναντι στον εχθρό λαό, στον εχθρό τα συνδικάτα που βρίσκονται για να διατυπώσουν τα αιτήματά τους, να διεκδικήσουν τα αιτήματά τους, είναι η ζωντανή απόδειξη ότι η καταστολή που παίρνει σάρκα και οστά, η ενίσχυση της καταστολής που παίρνει σάρκα και οστά με το νομοσχέδιο που θα απαγορεύει τις διαδηλώσεις, θα περιορίζει το δικαίωμα της διαδήλωσης, επιβεβαιώνει με τον πιο τρανό τρόπο ότι μπροστά μας έχουμε δύσκολα και ότι όλα αυτά που λένε ότι δεν αφορούν εμάς τους πολλούς, εμάς τους πολλούς αφορούν. Θυμίζουμε και το θυμίσαμε και στον Υπουργό ότι για μια απλή παράσταση διαμαρτυρίας, χωρίς να υπάρχουν όλα αυτά που περιγράφουν τώρα, ότι κλείσαμε δρόμους και τα λοιπά, μέσα σε ένα Υπουργείο μπήκαμε με ραντεβού, σερνόταν οι συνδικαλιστές εργαζόμενοι, οι συνδικαλιστές των συνδικάτων, 35 συνδικαλιστές, για μια πενταετία στα δικαστήρια. Αυτή είναι και η βασική στόχευση του σημερινού νομοσχεδίου που φέρνει η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Να σέρνονται οι συνδικαλιστές και στα συνδικάτα στα δικαστήρια, μπας και μπορέσουν να ανακόψουν τους αγώνες που έτσι κι αλλιώς θα δυναμώσουν. Να εμφανίζονται συνδικαλιστές, πρόεδροι σωματείων, εργατικών κέντρων, για να έρθουν εδώ στην παράσταση διαμαρτυρίας, όταν πριν από 10 λεπτά είχαμε συνάντηση με τον Υπουργό. Και θέλουμε να τους ενημερώσουμε. Απαράδεκτη αυτή η στάση της αστυνομίας και των εντολών που έχει πάρει. Εμείς δεν πρόκειται να ανεχτούμε, δεν πρόκειται να συμβιβαστούμε. Πέρτε όσες δυνάμεις θέλετε. Το δίκαιο μας, οι απαιτήσεις μας είναι πάνω από εσάς. Ο Υπουργός στη συνάντηση που είχαμε με τη στάση του και με τη θέση του παραδέχτηκε ότι το νομοσχέδιο στρέφεται πρώτα και κύρια στους εργατικούς λαϊκούς αγώνες, οι οποίοι διεκδικούν ιδιαίτερα τώρα σε συνθήκες καπιταλιστικής κρίσης τις ανάγκες των εργαζομένων και των λαϊκών στρωμάτων. Όταν θέσαμε στον Υπουργό το θέμα αν μπορεί να περιοριστεί μια διαδήλωση επειδή θα θέτει σε συνθήκες πανδημίας το αίτημα επίταξη ιδιωτικών νοσοκομείων, αν αυτό είναι ένα ριζοσπαστικό αίτημα, ο Υπουργός απέφυγε να απαντήσει. Με τη σιωπή του δηλαδή νομιμοποίησε αυτή τη διάταξη, η οποία θα λέει ότι το νερό δεν μπορεί να είναι εμπόρευμα, ότι η υγεία δεν μπορεί να είναι εμπόρευμα, ότι η παιδεία δεν μπορεί να είναι εμπόρευμα, ότι όλα αυτά θα είναι ριζοσπαστικά αιτήματα και θα απαγορεύονται οι διαδηλώσεις τους, γιατί υπονομεύουν
και είναι έξω από αυτό το σύστημα της βαρβαρότητας. Η κυβέρνηση είναι βεβαίως πιστή σε επιλογές της Ευρωπαϊκής Ένωσης, των βιομηχάνων και προσπαθεί με κάθε τρόπο να σταματήσει αυτό το κύμα που ξεκινάει την κινητοποίηση των εργαζομένων και του λαού απέναντι σε αυτή την αντιλαϊκή, τη βάρβαρη, την άδικη πολιτική. Είναι σίγουρο, κύριε Ξεκάθαρο, ότι τα συνδικάτα, το τονίσαμε αυτό στον Υπουργό για να το πάρει σοβαρά υπόψη του και αυτός και η κυβέρνηση, σε καμία περίπτωση δεν θα υποστήλουν τη σημαία των αγώνων. Θα συνεχίσουμε σε κάθε τόπο δουλειάς να οργανώσουμε τους εργαζόμενους, να μπορέσουμε να βγούμε στους δρόμους για τα δίκαια μας, για τη ζωή μας. Εμείς, κοντολογείς, πώς να το πω, επειδή μιλάμε και μια γλώσσα πιο λαϊκιά, χωρίς περιστροφές, είπαμε και στον Υπουργό και να το πάρει υπόψη του και αυτός και η κυβέρνηση και όλοι οι παρατρεχάμενοι και μέχρι και οι άνθρωποι της εργοδοσίας μέσα στο συνδικαλιστικό κίνημα να το πάρει υπόψη του ο πρόεδρος της ΓΕΣΕ που προχθές επιτίθονταν στα συνδικάτα και στο δικαίωμα της διαδήλωσης. Εμείς τους είπαμε λοιπόν καθαρά, δεν πάνε να ψηφίσουν όσους νόμους θέλουν, δεν πάνε να δυναμώσουν όσο θέλουν την καταστολή. Είμαστε κι εμείς δυνατοί από την άλλη μεριά και είμαστε αποφασισμένοι να πειθαρχήσουμε απέναντι σε τέτοιους νόμους και θα είμαστε σταθερά πειθαρχημένοι στο δίκιο των αγώνων μας, στο δίκιο των αιτημάτων μας. Αυτό που χρειάζονται οι εργάτες, τις λύσεις που χρειάζονται οι εργάτες, για αυτές τις λύσεις θα παλέψουμε με όλες μας τις δυνάμεις, χωρίς να φοβηθούμε τις δυσκολίες, χωρίς να φοβηθούμε τη σύγκρουση που έχουμε μπροστά μας. Και αυτό το νομοσχέδιο, όπως και όλα τα άλλα τα παρόμοια που έχουν πάρθει το προηγούμενο διάστημα, είναι σίγουρο θα μείνει στα χαρτιά. Έχουμε τη δύναμη, έχουμε τη δυνατότητα, έχουμε την οργάνωση να μπορέσουμε και αυτό το νομοσχέδιο να σταματήσουμε. Συνεχίζουμε πιο δυναμικά, πιο μαζικά, πιο αποφασιστικά. Με τα συλλαγητήρια που έχουμε αύριο στον Πειραιά και την Πέμπτη στο Σύνταγμα ενάντια σε αυτό το νομοσχέδιο. Την Πέμπτη έχουμε την πρώτη μεγάλη απάντηση στο Σύνταγμα, στη μεγάλη διαδήλωση συνδικάτων, εργαζομένων, του απλού λαού, όλων αυτών που δεν ανέχονται να παίρνονται συνεχώς μέτρα καταστολής, να περιορίζονται συνδικαλιστικές ελευθερίες και δικαιώματα, όλων αυτών που καταλαβαίνουν ότι δεν πάει μαζί και καταστολή και επιστροφή, όπως μας λένε οι κυβερνώντες, στην κανονικότητα. Μπροστά μας έχουμε, θα ξεδιπλωθεί η αντεργατική επίθεση, γι' αυτό παίρνουν μέτρα καταστολής τώρα, για να ενισχύσουν το οπλοστάσιο τους, για να δώσουν περισσότερα όπλα στο κεφάλαιο, να μπορεί να εμποδίζει τους αγώνες των εργαζομένων, να τρομοκρατεί τους εργαζόμενους μέσα στους χώρους δουλειάς. Δεν θα τους κάνουμε τη χάρη, συνάδελφοι. Στον αγώνα θα δούμε και θα δούνε και τα αποτελέσματα. Αυτά λοιπόν είναι τα ψέματα της κυβέρνησης και στοχοποίηση ενάντια σε αυτούς που πραγματικά φοβάται το Υπουργείο, η κυβέρνηση, πρώτα και κύρια η μεγαλοεργοδοσία. Φοβούνται τους εργάτες που αγωνίζονται, φοβούνται τους εργάτες που διεκδικούν το δίκαιο τους, φοβούνται τους εργάτες που δεν βάζουν πλάτη να υπάρχουν νέες θυσίες σε εμάς και στις οικογένειές μας. Δημοκρατία δεν θα περάσει, των εργατών η πάλι θα τη σπάσει. Όμως τους λέμε καθαρά, θα μας βρίσκουν κάθε μέρα μπροστά τους. Θα είμαστε κάθε μέρα και περισσότεροι, πιο δυνατοί, πιο μαχητικοί, οργανωμένοι στα συνδικάτα μας. Και δίνουμε δέσμευση στον Υπουργό, στην κυβέρνηση και όσους ξερογλύφονται ότι αυτό το νομοσχέδιο